Εξοδικαστικός μηχανισμός και κούρεμα χρεών. Είναι τελικά αλήθεια ή είναι μύθος? Υπάρχει πάρα πολύ φήμη και πάρα πολλές πληροφορίες στα social media που λένε ότι το 80% κουρεύεται πάντα. Είναι αλήθεια αυτό ή όχι? Θα δούμε λοιπόν 3 πραγματικές περιπτώσεις από αιτήσεις που έχουν ήδη ολοκληρωθεί για το πώς έφεραν αποτέλεσμα σε σχέση με το κούρεμα ή όχι. Στην πρώτη περίπτωση έχουμε οφειλέτη με 90.000 ευρώ οφειλή και 110.000 ευρώ περιουσία και μάλιστα ευάλωτος, με βεβαίως ευάλωτο οφειλέτη, ο οποίος πήρε μηδενικό κούρεμα. Αυτό γιατί συνέβη? Γιατί η περιουσία του κάλυπτε ουσιαστικά την οφειλή. Σε μία άλλη περίπτωση, στη δεύτερη περίπτωση από τις 3, ο οφειλέτης είχε χαμηλό εισόδημα, περίπου 11.000, οφειλές 100.000 ευρώ στις τράπεζες και αντίστοιχα 36.000 ευρώ στην εφορία. Η εφορία από 36.000 ευρώ γίνεται 7.000, έχουμε ένα πολύ μεγάλο κούρεμα και αντίστοιχα οι τράπεζες από 100.000 πηγαίνουν στις 20.000. Εδώ, παρόλο που δεν είναι ευάλωτος οφειλέτης, επειδή δεν έχει καθόλου περιουσία, έχουμε τεράστιο κούρεμα της οφειλής. Στην τρίτη περίπτωση, με περιουσία 300.000, οφειλές πάνω από 1,5 εκατομμύριο, έχουμε διαγραφεί 850.000 ευρώ περίπου. Εδώ, ναι μεν, είναι μια ενδιάμεση κατάσταση δηλαδή, όπου έχουμε πολύ μεγάλη διαγραφή και αντίστοιχα πολύ μεγάλο το υπόλοιπο κομμάτι που απομένει προς αποπληρωμή. Για τον απλούστατο λόγο ότι υπάρχει και μια σημαντική ακίνητη περιουσία. Το συμπέρασμα λοιπόν είναι ότι έχουμε πολύ μεγάλες διαγραφές όταν δεν έχουμε περιουσία ή όταν αντίστοιχα το ύψος της οφειλής σε σχέση με την ακίνητη περιουσία έχει μεγάλη απόκλιση. Εάν δεν έχουμε κούρεμα, τότε αξίζει να κάνουμε εξοδικαστικό για τις 240 δόσεις προς το δημόσιο ή τις 420 δόσεις προς τις τράπεζες. Ο εξοδικαστικός μηχανισμός λοιπόν είναι ουσιαστικά ένα εργαλείο και όχι ένα δώρο. Δεν χαρίζει τα χρήματα, τα υπολογίζει ουσιαστικά βάσει του αλγορίθμου. Σε κάθε περίπτωση να προσέξουμε πριν πατήσουμε το κουμπί.